Σιγά το ότι με έχει βοηθήσει έτσι, στον προσωπικό τομέα είναι ότι είναι ο τρόπος που χειρίζομαι διαφωνίες με φίλους ή ακόμα και με τη γυναίκα μου. Στο παρελθόν ο τρόπος που το χειρίζομαι ήταν ότι ήμουν πιο αρνητικός, πιο αυστηρός, πιο κάθετος στις απόψεις μου, ενώ τώρα είμαι πιο συγκαταβατικός, ενώ διαφωνώ μπορώ να πάω με το μέρος του άλλου και σιγά σιγά να το φέρω με το δικό μου τρόπο σκέψης. Σε κάτι που με έχει βοηθήσει το πρόγραμμα είναι ότι με κάποιες τεχνικές μπορείς να προσδιορίσεις το αντιπροσωπευτικό σύστημα του κάθε ανθρώπου, οπότε να τον χειριστείς με τον κατάλληλο τρόπο για να έχεις καλύτερα αποτελέσματα επικοινωνίας μαζί του. Βοήθησε με την οικογένειά μου και τους φίλους μου να αντιληφθώ τον τύπο του κάθε ανθρώπου που είχα απέναντι μου και να χειριστώ ανάλογα την κάθε κατάσταση μαζί του. Ανάλογα με τον τύπο ατόμου που είναι. Με βοήθησε στο να χειριστώ καλύτερα κάποιες καταστάσεις, κάποιες διαφωνίες ίσως, ή στο να πείσω κάποια άτομα για τη δική μου θέση.